Ο Δήμος Αγίας Νάβας λαμβάνει όλα τα απαραίτητα μέτρα για τον έλεγχο του Δήμου του, ώστε να μην παρουσιάζονται οικονομικές ατασταλίες παρόμοιες με την πρωτοφανή υπόθεση των δημοτικών υπαλλήλων του Παραλιμνίου. Οι ανακρίσεις για την υπόθεση του Παραλιμνίου συνεχίζονται. Τους ασκούς του Αιώλου φαίνεται ότι άνοιξε το οικονομικό σκάνδαλο στο Δήμο Παραλιμνίου για τους 13 δημοτικούς υπαλλήλους, οι οποίοι φέρονται να σφετερίζονταν τα χρήματα του Δήμου. Μετά την αποκάλυψη της σοβαρής αυτής υπόθεσης, άρχισαν να δημιουργούνται υποψίες για παρόμοιες συμπεριφορές στο γειτονικό Δήμο της Αγίας Νάπας. Ωστόσο, ο Δήμαρχος της Αγίας Νάπας, Αντώνης Τσόκος, διαβεβαιώνει ότι λαμβάνει όλα τα μέτρα για να διασφαλίσει την ομαλή λειτουργία του Δήμου και θεωρεί άδικο να ενοχοποιούνται άτομα χωρίς αποδείξεις και τεκμήρια. Να μην θεωρήσουμε οποιοδήποτε υπάλληλο του Δήμου Αγίας Νάπας ως ένοχος, επειδή για ένα γεγονό που συνέβηκε στο Παραλίμνη. Πρέπει να πω όμως ότι αυτό που συνέβη στο Παραλίμνη, να προσθέτω, αποτελεί ένα σημαντικό γεγονός. Και γι' αυτό πρέπει να συγχαρώ και τον Δήμαρχο Παραλιμνίου και το Δημοτικό Συμβούλιο για την αγώνα τους που έχουν κάνει για την αποκάλυψη αυτού του. Ο κύριος Τσόκος επισημαίνει ότι η διαχείριση των παραλίων στην Αγία Νάπα διαφέρει από τη διαχείριση στο Δήμο Παραλιμνίου, αφού στην Αγία Νάπα κάποιες παραλίες τις διαχειρίζεται ο Δήμος και κάποιες άλλες ιδιώτες, οι οποίοι καταβάλουν στο Δήμο τέλη για την άδεια υπηρεσιών που παρέχουν. Για να δούμε τη δάγματα από το παραλίμνη. Οι ελέγχοι στην περιοχή της Αγίας Νάπας είναι συνεχόμενοι και διαχρονικοί. Ήδη από πέρσι πήραμε και αποφάσεις για το rotation, δηλαδή την εναλλαξιμότητα. Να μην μπορεί να μείνει ένας, είτε ένα λαγοσώτης είναι αυτός, είτε άνθρωπος που ενοικιάζει κρεβατάκια, σε ένα χώρο πέρα από 15-20 μέρες. Από το μικροσκόπιο των ανακριτών αναμένονται να περάσουν οι αποδείξεις που εκδόθηκαν για τη φετινή τουριστική περίοδο και αφορούν την ενοικίαση 14.000 κρεβατιών θαλάσσης και 3.000 ομπρελών. Τις επόμενες μέρες αναμένεται η έκδοση διατάγματος για την αποκάλυψη των τραπεζικών λογαριασμών των υπόπτων για να εξακριβωθεί το συνολικό ποσό υπεξαίρεσης από το Δήμο Παραλιμνίου. Έχει αρχίσει ήδη η ανάλυση των δεδομένων στα λογισμικά του Δήμου και η λήψη καταθέσεων από διάφορα πρόσωπα για τη διαλεύκανση της υπόθεσης.